είναι το μηχανάκι που έχει μόνο θετικά. Μπρο είναι απίστευτο. Το μηχανάκι είναι άψογο. Είναι άψογο. Φοβερή πάτη καλά, πες. Τι τους έχω φέρει πάτη. Τι τους έχω φέρει, πες. Αγοράκια μου γλυκά, τι σας έχω σήμερα, τι σας έχω. Yamaha NMAX 2025. Σας είπα στο προηγούμενο βίντεο ότι κάτι ετοιμάζουμε και ήρθε εδώ το φιλαράκι ο Τζον και μας παραχώρησε το μηχανάκι του. Και παιδιά, σήμερα θα σας κάνω έτσι ένα review, έτσι θα σας πω λίγο την άποψή μου πάνω στο μηχανάκι, γιατί νομίζω είναι πολύ hot μηχανάκι στις ηλικίες, ας πούμε 18 με 20 ή και στους ανθρώπους που κάνουν delivery. Ωραίο, γιατί? Τουρμπο είναι τι σκέτο. Το απλό, το απλό. Σκέτο. Το δικό σου το τουρμπίσιο. Βέβαια. Μην κοιτάς, δεν πρέπει να το παραπάνω. Το έχεις τουρμπίσει? Ίδιο είναι, ακριβώς το ίδιο. Μόνο εκείνη τα ανάβεις του φώτα. Έτσι, γεια. Να είσαι καλά, φίλε μου. Παιδιά, το μηχανάκι εκ πρώτης όψεως αρχικά εξωτερικά είναι πανέμορφο, πολύ aggressive. Επιτέλους η Yamaha έβαλε μυαλό και άλλαξε τον IMAX της που ήταν έτσι στρογγυλεμένο, δεν είχε κοψίματα, δεν είχε τίποτα. Και τον IMAX έγινε επιτέλους λίγο πιο aggressive, παιδιά, λίγο πιο άγριο το μηχανάκι. Του έχουν βάλει πολύ πιο ωραία κοψίματα μπροστά. Τα μούτρα του άλλαξαν, ο κόλλος του πίσω άλλαξε. Έφυγαν όλες αυτές τα στρογγυλά φανάρια κτλ. Και είναι πλέον όλα, έχουν ένα σπορ χαρακτήρα, ας πούμε, πλέον. Τώρα ό,τι έχει να κάνει με τις διακόπτες του, έχουμε μικρή μεγάλη σκάλα, έχουμε μενού το οποίο αλλάζει, πρακτικά είναι το trip, έχει trip 1, trip 2, φλασάκια εδώ πέρα, έχει μικρή μεγάλη σκάλα, έχει start stop, παρόλο που από ό,τι έχω ψάξει η κατανάλωσή του, παιδιά, είναι πάρα πολύ μικρή. Κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ είναι ότι το μηχανάκι έχει alarm και θα μου πεις καλά, θα αρέσει ότι έχει alarm. Μάγκες, έχω οδηγήσει πολλά μηχανάκια και παραπάνω από 125 κυβικά που δεν έχουν alarm και είναι καινούργια, είναι 25 μηχανάκια. Δεν γίνεται ένα μηχανάκι να μην έχει alarm. Πώς δηλαδή εγώ θα δείξω τον πίσω μου, θα σταματήσω. Anyways, είναι keyless 100%. Δεν είναι keyless κυρία Sim, πατάω κουμπί και απλά ανεβαίνω. Ανεβαίνω, πατάω το διακόπτη, πατάω μέσα, τέλος. Εδώ πέρα στο διακόπτη έχουμε από κάτω ένα διακόπτη για τη βενζίνη και ένα διακόπτη που ανοίγει σέλα. Η σέλα έχει χώρο για ένα τζετάκι κράνος ή για ένα full face, αλλά μην φανταστείτε τώρα full face, extra large κτλ. Ένα full face, medium, χωρίς πολλά κοψίματα, άντε large, πολύ στρογγυλεμένο, ας πούμε, εγώ θα έλεγα. Μετά από αποθηκευτικό χώρο, δύο ντουλαπάκια, ένα συνέχεια ανοιχτό και ένα το οποίο ανοιγοκλίνει ντουλαπάκι, μπορείς να το έχεις κλειστό αν θέλεις. Αυτό είναι συνέχεια ανοιχτό, όπως βλέπετε. Και το τρελό που η Yamaha δεν ξέρω γιατί δεν το έχει βάλει και στα X-Max της, το τρελό είναι ότι, παιδιά, το μηχανάκι έχει USB Type-C, έτσι, και γαμό. Μιλάμε για τρομερή ανακάλυψη, ρε παιδιά. Και γαμό, πολύ βολικό. Δεν ξέρω αν έχει fast charge, δεν το έχω ψάξει. Το μηχανάκι γενικότερα, επειδή ξέρω ότι σας ενδιαφέρει να μάθετε πόσο κάνει, είναι στα 3.500. Αν με ρωτάτε, full worth για μένα. Full worth. Είναι Yamaha, παίρνει την αξιοπιστία της Yamaha. Ρώτησα τον John, μου είπε από προβλήματα δεν του κάνει απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Και τώρα θα σας πάω στο πιο σημαντικό, που είμαι πολύ σίγουρος ότι και αυτό σας ενδιαφέρει. Τώρα, μάγκες μου, θα σας περάσω στο κεφάλαιο ανάρτηση και φρένα. Φρένα, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, τα φρενάκια του, πάμε να ανοίξουμε λίγο γκάζι, σας πω τώρα. Από ό,τι βλέπω τα φρενάκια του είναι πάρα πολύ καλά. Και κάτι το οποίο μου άρεσε στην ανάρτησή του είναι ότι δεν κοπανάει πάρα πολύ, παρόλο που είναι 125. Εντάξει, δεν είναι η καλύτερη ανάρτηση που έχω κάτσει, αλλά είναι πολύ ποιοτικότερη από το sim, ας πούμε, που οδηγάω εγώ. Σίγουρα πολύ ποιοτικότερη. Δεν θα έλεγα ότι είναι η καλύτερη ανάρτηση της αγοράς, γιατί δεν έχω οδηγήσει προφανώς και όλα τα μηχανάκια, αλλά, παιδιά, είναι η πιο ποιοτική ανάρτηση
που έχω καθίσει μέχρι στιγμής 125. Το μηχανάκι, να ξέρετε, μέσα στην πόλη, αν δεν μας φάει εδώ κύριος, είναι full manageable, δηλαδή κάνεις ό,τι θες, χώνεσαι παντού, χωράει παντού. Δηλαδή το μηχανάκι είναι πάρα πολύ ωραίο και κάτι το οποίο είναι πολύ top, παιδιά, για μένα είναι ο χώρος στα πόδια. Απλά δείτε πως έχω τα πόδια μου. Έχω ντυθεί και Nimax, να πούμε, σήμερα στα χρώματά του. Guys, ο χώρος του έχει χώρο για τα πόδια εδώ και χώρο για τα πόδια κάτω. Δηλαδή αν θες τα βάζεις περίπου 90 μοίρες, περίπου, είναι λίγο προς τα μέσα τα πόδια, αρκετά βολική θέση, και μετά τα βάζεις στην top θέση που είναι εδώ, που είναι μπροστά. Πολύ ωραίο, παιδιά, για 3.500 χιλιάρικα, είτε το σκέφτεστε για delivery είτε το σκέφτεστε για everyday, το μηχανάκι σκίζει. Η Yamaha ήρθε και έφτιαξε το βασιλιά, νομίζω, της κατηγορίας. Δηλαδή αν λάβουμε υπόψη κατανάλωση, αν λάβουμε υπόψη τους χρωματισμούς που βγαίνει το μηχανάκι, και αν λάβουμε υπόψη και την τιμή και το πόσο aggressive το έκαναν, το μηχανάκι κάθεται για πλάκα στην πρώτη με δεύτερη θέση, με άμεσο ανταγωνιστή προφανώς το PCX. Το PCX, ναι, μεν δεν γκέι τίποτα, παιδιά, κτλ. Αλλά εμένα προσωπικά, στα Σταύρος, το PCX δεν μ' αρέσει σαν μηχανάκι. Εν τω μεταξύ έχει και πολύ ωραίο νεύρο, δηλαδή το γκάζι του έχει τρομερή ωραία απόκριση. Πάρα πολύ ωραία απόκριση. Ανοίγει πάρα πολύ ωραία το μηχανάκι. Και τελική ταχύτητα, γιατί ξέρω ότι είστε μερικοί καζάκιδες και παρόλο που θέλετε να πάρετε 125 κυβικά, τελική ταχύτητα είναι στα 115, μου είπε ο Γιάννης, σε ας πούμε ιδανικές συνθήκες, λίγο κατηφόρα, λίγο κτλ. Είναι το πώς το έχει πάει ο Γιάννης, δεν θα το πάω εγώ τώρα τελική ταχύτητα άλλου ανθρώπου μηχανάκι, είπαμε. Αλλά παιδιά, η πρώτη μου εντύπωση είναι τρομερή. Είναι τρομερή, πραγματικά σας το λέω. Μ' αρέσει πάρα πολύ το μηχανάκι. Το αγόραζα, δηλαδή, αν κοίταγα για 125 με κλειστά τα μάτια. Στην Αθήνα κυκλοφορεί full τώρα delivery και full μέσα στην πόλη το βλέπω, άνθρωποι το παίρνουν πάρα πολύ. Δηλαδή το μηχανάκι πρέπει να έχει πουλήσει σαν ζεστό ψωμί. Και σας λέω, συγκριτικά με το παλιό, με το προηγούμενο Nimax, είναι η μέρα με τη νύχτα. Που ανοίγει τρομερά τον γκάζι. Πολύ πιο γρήγορα από το δικό μου. Ωραία, Παναγία μου! Τι κάνει το Nimax, ρε μάγκες? Δεν το μεταξύ χαρτί, έτσι, δεν κουνιέται, δεν πάει το τιμόνι του πουθενά. Δηλαδή δείτε λίγο. Και είναι με τα ελαστικά πρώτης τοποθέτησης, έτσι, να τα πούμε αυτά, δείτε λίγο. Το μηχανάκι είναι χαρτί, δεν πάει πουθενά. Μη μας δέσουν όμως, τώρα κρίμα είναι. Οπότε θα σταματήσω να κάνω τρέλες και θα επιστρέψω σιγά σιγά στο Γιάννη. Guys, σε περίπτωση που θέλετε, ψάχνετε μηχανάκι για everyday ή για ό,τι δουλειά θέλετε, νομίζω το μηχανάκι αυτό είναι ο απόλυτος εργάτης. Ο απόλυτος εργάτης, θα πω. Το Nimax είναι, νομίζω, αυτό που αρμόζει στο 100% σε everyday χρήση. Καθαρά κάθεται στο βάθρο χωρίς ανταγωνιστή. Τι να πω, ρε guys, για το Nimax, αλήθεια. Δεν ξέρω γιατί δεν πήρα Nimax. Όποιος πιτσιρικάς σκέφτεται να πάρει Nimax, να το πάρει τώρα. Είτε μεταχειρισμένο είτε καινούριο. Καλά, μεταχειρισμένο παίζει να αξίζει 100%, που πέφτει και λίγο το κόστος. Παίζει να αξίζει όχι 100%, 150%. Τώρα να το πάρεις από 3,5, να το πάρεις γύρω στο 3.200, ας πούμε. Εντάξει, το μηχανάκι είναι λουλούδι. Νομίζω πως η Yamaha ξέρει να κάνει, ξέρει να σκίζει τον ανταγωνισμό στα δύο. Α, ορίστε, δείτε και τον Nimax το παλιό. Δηλαδή, δείτε λίγο πόσο πιο άσχημα είναι τα φανάρια του, πόσο πιο στρογγυλεμένο είναι. Δεν λέει. Εδώ είναι aggressive. Βάζεις να πάρεις τη δικιά σου την έτσι. Που τώρα σχολάει το φροντιστήριο, όπα τύπα. Γενικά αυτό που έχω να πω για όσους οδηγάτε σκούτερ μέσα στην Αθήνα και γενικά κυκλοφορείτε συνέχεια σε κεντρικούς δρόμους και είστε όλο στο μηχανάκι, είτε για να πηγαίνετε στις δουλειές σας, είτε γιατί κάνετε δουλειά ως διανομέας, ας πούμε, ως deliverάς πάνω στο μηχανάκι, παιδιά, εκτός από το να προσέχετε πάρα πολύ τον κόσμο, να προσέχετε και πάρα πολύ το δρόμο, γιατί τις τελευταίες μέρες έχω πάει να σκοτωθώ από λακκούβα στο δρόμο άπειρες φορές. Θεωρώ ότι προσέχω πάρα πολύ στο δρόμο και σας λέω, έχω πάει να σκοτωθώ σε λακκούβα άπειρες φορές. Πραγματικά άπειρες φορές.
Δείτε πόσο κόβει το τιμόνι, ρε. Δείτε πόσο κόβει το τιμόνι. Δείτε. 360 να κάνει. Τι να κάνει για μάχα, ρε μπούστη. Πάμε να το ανοίξουμε μια Αλεξάνδρας και το γυρνάμε στο Γιάννη. Πολύ ωραίο γκάζι, ρε παιδιά. Πολύ ωραίο γκάζι, ρε παιδιά. Πολύ γραμμικό γκάζι. Πω, απίστευτο. Είναι η απλή έκδοση. Βγαίνουν δύο εκδόσεις, αυτό και το Tech. Τώρα αν με ρωτάτε αν χρειάζεται να πάρετε το Tech Max σε συγκριτικά με αυτό, ακούσατε τον άνθρωπο πριν τα είπε, που το οδηγάει και το οδηγάει και όλη την ημέρα. Οπότε νομίζω δεν χρειάζεται σε αυτό το σχόλιο. Εντάξει, θα ήθελα να πω και το παράπονό μου. Θα ήθελα η οθόνη, καλά με το μηχανάκι είναι χαρτί, έτσι το βλέπετε. Να πω και το παράπονό μου, θα ήθελα μια οθόνη έγχρωμη Yamaha μου, αλλά εντάξει, έχεις δώσει ρέστα σε όλα τα υπόλοιπα, οπότε στο δίνω. Στο δίνω, ρε Yamaha, στο δίνω. Είναι το μηχανάκι που έχει μόνο θετικά. Μόνο θετικά. Και μην μου πείτε τώρα για την ανάρτηση ότι είναι λίγο πιο σκληρή από το συνηθισμένο. Εντάξει, σας λέω, το μηχανάκι είναι χαρτί. Είναι χαρτί. Πρώτη φορά βλέπω σκούτερ μόνο με θετικά, ρε παιδιά. Αναρτήσεις, φρένα, γκάζια, τι, USB Type-C, χώρους, 2 χώρους μπροστά και κράνος κάτω από τη σέλα. Και όταν λέμε κράνος δεν εννοούμε τώρα ένα small κράνος. Παίρνει, σας είπα, ένα τζετάκι και παίρνει και ένα full face, ανάλογα τώρα, εντάξει, το πόσο κεφάλας είσαι. Γιατί εγώ που είμαι καρποζοκέφαλος δεν χωράμε τα κράνη μου πουθενά. Extra large τα κράνος. Που έχει και μεράρα έξω το μεταξύ. Εν τω μεταξύ στον ήλιο το μηχανάκι δεν βλέπεις, ρε, το κοντέρ του. Εντάξει, Yamaha εδώ το λούσαμε. Αλλά εντάξει, μόνο αυτό. Μην κοιτάτε το κοντέρ, δεν πειράζει. Άμα έφτιαχνε και το κοντέρ, νομίζω το Tech έχει καλύτερο κοντέρ, αλλά μην δώσετε τώρα παραπάνω λεφτά για το Tech Max. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Το μηχανάκι είναι άψογο. Είναι άψογο. Πατάκι για συνοδηγό, σιδερένιο. Τι να πω. Ό,τι και να πω είναι λίγο. Το μηχανάκι είναι τερματισμένο, παιδιά. Όποιος άνθρωπος του Θεού σκέφτεται να πάρει Nimax 125, να πάει και να το πάρει με κλειστά μάτια. Αυτό και τελειώνει κάπου εδώ το βίντεο. Φιλιά πολλά, ευχαριστούμε τον Τζον. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι εδώ. Κάντε ένα like και ένα sub, να γουστάρουμε να βγάλουμε και άλλα βιντεάκια. Και γράψτε μου ένα comment αν εσείς αγοράζετε αυτό εδώ το εργαλείο. Να είστε καλά, τα λέμε στο επόμενο.